La banda, la banda. Και πήγαμε και δεν πάμε και στην Αργεντινή που είναι δίπλα. Yeah, tango! Και λίγο πιο πάνω έχουμε ένα φίλο, το λένε Γιώργο Μιχαηλίδη, George Michael. Ω, Γιώργακη! George Michael. Περιγράψουμε και μια ιστορία όταν παίξαμε στο Buckingham Palace. Είχαμε την τύχη να γνωρίσουμε τον πρίγκιπα Κάρολο, όπου μας διηγήθηκε λοιπόν ότι με την σύζυγό του έχουν ένα πανέμορφο σπίτι στα Καρπάθια Όρη. Και εκεί οι μουσικοί παίζουν πολύ γρήγορη μουσική. Άρα και με την Πουριακή Λύρα μπορείτε να παίξετε κάτι τέτοιο. Ακούστε το. Φύγαμε! Να πάμε σε κάτι που αγαπήσαμε πολύ. Qui dove il mare luccica
e tira forte il vento sulle vecchie terrazze davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva il pianto, poi si schiarisce la voce e dice il canto. Te voglia me ne sa, ma tanto, tanto bene sa, e una catena ormai κι ο γυαλός πιάνει φουρτούνα και σε πάρει και διαλύεις κι ο γυαλός πιάνει φουρτούνα και σε πάρει και στο παγέστο ξαναλέ μη μου γράφεις γράμματα γιατί γράμματα δεν ξέρω και με πιάνουν κλάματα. Γιατί γράμματα δεν ξέρω